Και για τον ίδιο λόγο καλέσαμε εδώ και την ευχαριστούμε θερμά που είναι μαζί μας την κυρία Φαίη Κυριλίδου, που είναι τουριστική πράκτορας. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Μπορείτε να δηλώνετε ότι τι δουλειά κάνετε πράκτορας. Όσον αφορά τα χιονοδρομικά κέντρα, θεωρώ ότι πάμε πάρα πολύ καλά. Η υποδομή υπάρχει, σαφώς δεν είναι επαρκής, αλλά ούτε και επαρκής είναι κάπου αλλού. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή εγώ που αναζήτησα θέσεις για μπάσκο, μια και αναφέρθηκε τον Μπάσκο και τον Μπόροβιτς, δεν βρήκα, ας πούμε, που έχουμε 25 μέρες πόσο πριν, ας πούμε, τις γιορτές και δεν βρήκα για πελάτες μου να τους εξυπηρετήσω. Και η ίδια, σαφώς, επειδή έχω προσωπική πείρα, δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να κλείσω για μένα, για την οικογένειά μου, για το χιονοδρομικό κέντρο Βασιλίτσα. Όπου βέβαια στη Βασιλίτσα έχουν κάνει προσπάθεια. 3 νεαρά άτομα εκεί και έχουν κάνει μια αναβάθμιση στο σαλέ της Βασιλίτσας και γίνονται νομίζω πολύ καλές προσπάθειες και στα 3-5 πηγάδια που αναφέρθηκε ο συνάδελφος. Επίσης έχουν γίνει πολλά ξενοδοχεία παράπλευρα, έτσι, γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι πάρεις ένα βουνό μπορείς να έχεις πολύ μεγάλη υποδομή. Νομίζω ότι πάμε καλά, θα πάμε σαφώς καλύτερα και μπορούμε να πάμε καλύτερα. Όσον αφορά αυτό που είπατε για τα χιονοδρομικά. Τώρα, πάντοτε αναφερόμαστε στο εξής και εγώ ειδικά τοποθετούμε σε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα η προβολή της χώρας μας. Εδώ θα συμφωνήσει και η συνάδελφός μου, η οποία επενδύει πάρα πολλά ποσά στη διαφήμιση. Πραγματικά, νομίζω ότι είναι το Α και το Ω. Εάν δηλαδή σε ένα γραφείο που έχουμε εμείς δεν επενδύσουμε στη διαφήμιση, αντιλαμβάνεσαι ότι κανείς δεν μπορεί να γνωρίσει το προϊόν μας, τι προσφέρουμε στους πελάτες μας και όλα αυτά εδώ. Σαφώς, επομένως, μπορούμε να κάνουμε ένα παραλληλισμό και να πούμε ότι εφόσον τόσα χρόνια δεν δαπανήθηκαν αυτά που έπρεπε για τον τουρισμό, σαφώς δεν μπορούμε να περιμένουμε πολλά πράγματα. Όμως, από ό,τι άκουσα και προχθές τον Υπουργό μας, τον κύριο Αβραμόπουλο, 30 εκατομμύρια έχουν δοθεί, προανήγγειλε στην Φλόρινα, έχουν δοθεί ειδικά για την περιφέρεια. Αυτό νομίζω το Υπουργείο Τουρισμού και πολλά άλλα που κάνουν προσπάθειες, οι Ολυμπιακοί Αγώνες, οι οποίοι δεν περιμένουμε να αποδώσουν άμεσα, όμως τα στατιστικά στοιχεία λένε ότι την επόμενη χρονιά περιμένουμε αύξηση και από Αμερικανούς, από Άγγλους, ακόμη και οι Κουβανέζοι. Φέτος ήρθαν στη φιλοξένεια, να σας ενημερώσω ότι ήρθαν εκθέτες με περίπτερο στην Κούβα και στην Ιορδανία. Δηλαδή, υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν στον τουρισμό. Θέλει όμως μια συλλογική προσπάθεια. Νομίζω ότι... Διαφαινόμενοι δηλαδή, γιατί ακόμη δεν έχουμε. Ναι, εδώ αντιμετωπίζουμε και αντιμετωπίζουμε τον ανταγωνισμό των εκτός ευρωζώνης χωρών που χρησιμοποιούν το δολάριο. Που χρησιμοποιούν το δολάριο, ναι, είναι ένα θέμα αυτό που μας απασχολεί. Γενικά όμως η παγκόσμια τουριστική κίνηση εμφάνισε μια έξαρση, περίπου στο 12%. Ενώ στην Ευρώπη έχουμε 6%. Δηλαδή βλέπετε ότι ενώ γίνονται προσπάθειες, όμως θεωρείται ότι η Ελλάδα είναι ακριβώς προορισμός. Μάλιστα. Πείτε μου τώρα, κυρία Σκάγια, επειδή εντοπίσαμε βέβαια το ενδιαφέρον. Είπαμε ότι η Ευρώπη ότι έχει μια ανάκαμψη. Αφενός ότι προτιμούν την Ευρώπη. Αυτό είπε και η συνάδελφος. Και μάλιστα έχουμε και πολλούς προορισμούς δημοφιλείς. Δηλαδή το Λονδίνο, η Βιέννη, η Πράγα, η Τινησία, η Λαπωνία. Είναι προορισμοί οι οποίοι συγκριτικά με πέρυσι έχουν μια αύξηση. Αυτό δεν μπορούμε να το πούμε. Και η Ελλάδα βέβαια πάει καλά. Που δεν αναφέρθηκε, όλο μιλάω για προβλήματα, κύριε Κολοκοτρώνη, βλέπετε. Λοιπόν, ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει είναι με την... θα πρέπει να αναπτυχθούν κτηριακά τα αεροδρόμια. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο γεγονός το ότι το 5,8% της άφιξης των πελατών στα αεροδρόμια, στα 15 αεροδρόμια της Ελλάδος υπάρχει μείωση, ενώ αντίστοιχα στην Τουρκία, μια και αναφέρθηκε η Τουρκία, σπάγαν τα ταμεία. Δεν είναι τυχαίο αυτό το γεγονός. Πρέπει λοιπόν να δούμε πολύ σοβαρά πώς μπορούν να αναπτυχθούν και τα αεροδρόμια. Δηλαδή το αεροδρόμιο Μακεδονία εδώ και πόσα χρόνια παραμένει στα ίδια. Τώρα έχει γίνει και κόβονται δρομολόγια, οι εταιρείες πολλές συμπτύσσονται. Τώρα έχουμε και ένα θέμα το οποίο και αυτό θα φανεί. Υπάρχει δηλαδή μια γενική, ας πούμε, κρίση στην αγορά.
με την Alitalia, η οποία είναι στις διαπραγματεύσεις να συμπτυχθεί με μια άλλη εταιρεία. Είναι πολλά πράγματα τα οποία εξελίσσονται. Δεν είναι μόνο δηλαδή ότι η Ελλάδα έχει πρόβλημα. Γενικά υπάρχει το πρόβλημα της παγκοσμιοποίησης. Καταλαβαίνετε ότι αυτό έχει επηρεάσει. Όμως εγώ νομίζω με την κύριο όγκο δηλαδή βλέπω σε αυτά όλα τα θέματα που έχουν αναφερθεί και τα προβλήματα, θα επιμείνω στο θέμα της τουριστικής προβολής. Νομίζω είμαστε στο σωστό δρόμο. Είναι μόνο αυτό που είπε ο κύριος Βελαώρος, ότι αν μπει και η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει και αυτή τα ίδια προβλήματα με εμάς, ή αυτοί ξέρουν να πουλάνε καλύτερα το τουριστικό? Όχι, οπωσδήποτε το ευρώ στη ζωή μας έχει επηρεάσει. Γι' αυτό μιλάμε για παγκοσμιοποίηση. Έχει επηρεάσει αρνητικά την όλη κατάσταση. Ναι, η βαριά βιομηχανία βέβαια, του Υπουργείου Τουρισμού και άλλες προσπάθειες που γίνονται, να τις πούμε και αυτές, είναι το επιμελητήριο που, εντάξει, τη χάνει να είμαι μέλος βέβαια στο επαγγελματικό επιμελητήριο, αλλά γίνεται λοιπόν, υπάρχει το ξενοδοχειακό επιμελητήριο, γίνονται προσπάθειες, να το πούμε στον κόσμο να το ξέρει, και για τουριστικό επιμελητήριο. Είναι μια κίνηση και αυτή καλή. Τα περιμένουμε όλα αυτά εδώ. Να είμαστε αισιόδοξοι. Θέλω όμως να πω και κάτι σε αυτό που είπε ο κύριος Κολοκοτρώνης, ότι νομίζω ότι αυτό που φταίει ότι δεν αγαπάμε πολύ την Ελλάδα. Νομίζω πρέπει να την αγαπήσουμε περισσότερο την Ελλάδα. Αυτή η ξενομανία που υπάρχει. Και πρέπει πρώτα πρέπει να την γνωρίσουμε. Να αλλάξει ακριβώς η νοοτροπία μας, έτσι. Ναι, κυρία Σκάκη. Είναι η έκθεση κατεξοχήν του τουρισμού. Φέτος πήγαμε πάρα πολύ καλά, συγκριτικά με πέρυσι. 1.500 περίπου επισκέπτες περισσότεροι από ό,τι πέρυσι. Δηλαδή είμαστε στους 16.500 περίπου πέρυσι. Και αυτό είναι και αυτό εδώ να το πούμε βέβαια όμως. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα που αφορά τα λεγόμενα εορτοδάνεια. Να δούμε τι λέει ο κύριος Χρήστος. Την κυρία Σκάγια, όσον αφορά αυτό που είπε, για τη σύγκριση. Δηλαδή θα πρέπει όντως και εμείς να είμαστε πιο προσεκτικοί στο όταν αγοράζουμε το τουριστικό προϊόν. Δηλαδή συμβαίνει πάρα πολλές φορές, και το λέω στον κόσμο αυτό, να παίρνουμε ένα πακέτο, να πηγαίνουμε σε ένα γραφείο, να παίρνουμε μια εκδρομή, να αγοράζουμε μια εκδρομή, να μην ξέρουμε όμως τι παροχές έχει. Όταν λοιπόν βάλουμε και συγκρίνουμε το τι δίνει μια εκδρομή στο Λονδίνο με το τι δίνει μια εκδρομή στην Ελλάδα, εγώ θέλω πραγματικά να τονίσω αυτό το πράγμα, ότι θα δούμε ότι από τις παροχές δεν είναι τόσο ακριβή η Ελλάδα όσο αναφέρεται. Διότι δίνουμε μια εκδρομή στο Λονδίνο, αλλά αρχίζουν μετά τα συν. Δηλαδή, συν μια εκδρομή, ξέρω εγώ, ή όπως είναι το Παρίσι, συγγυροντίζει συν 30 ευρώ στην είσοδο, συν 30 ευρώ στις Βερσαλίες κτλ. Οπότε πηγαίνει ο κόσμος στο Λονδίνο ή στο Παρίσι και γυρνάει με αυτό που είπατε εσείς, με περισσότερα έξοδα. Ενώ στην Ελλάδα δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό λέμε ότι είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι αγοράζουμε.